Γεια σας παιδιά, είμαι η Άλεξ και σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να σας καλωσορίσω και πάλι στο κανάλι μου Stardoll Tutorial. Θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη που είχα πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο, σχεδόν ένα χρόνο, αλλά ξέρετε την υπόθεση, οπότε γνωρίζετε για ποιο λόγο δεν έκανα βίντεο. Λοιπόν, λέω σήμερα να ξεκινήσουμε τα βίντεο με δύο αφιερωσούλες σε δύο κοπέλες που σήμερα είναι οι αφιερώσεις part 1 και αύριο θα κάνω άλλες δύο αφιερώσεις σε άλλες κοπέλες. Δεν ξέρω ποιες, θα δούμε. Πρώτα ξεκινάμε με την Ισαβέλα 103 Peach, νομίζω έτσι τη λένε, δεν ξέρω. Τη λένε Ειρήνη στα κανονικά, έτσι μου έχει πει στο chat, για να δούμε τη σουίτα της. Και αναλόγως θα της βάλω ψήφο. Και άμα μου αρέσει πάρα πολύ θα της βάλω και κορώνα. Λοιπόν, πολύ ωραία είναι η σουίτα σου, μπράβο, κούκλα. Για να δούμε όμως τι ρούχα έχεις. Την ντουλάπα σου. Αρκετά. Άμα δω κάτι πιο ωραία από αυτά που φοράς, θα σε αλλάξω. Ας βγάλουμε αυτά τα ρούχα προς το παρόν για να βρούμε ρούχα. Είδα ένα ωραίο μπλουζάκι που είναι αυτό και άμα βρω και κανένα καλό παντελόνι ίσως το φορέσουμε. Κούκλα. Για να δούμε όμως και παπούτσια, έτσι από περιέργεια. Ας βάλουμε αυτά στην άκρη. Καλή ώρα. Τέλος πάντων. Αχ, ωραία αυτά. Σου ταιριάζουν. Επειδή είμαι καλός άνθρωπος, έχεις πολύ ωραία σουίτα, πολύ ωραία ρούχα, οπότε πάρε μια κορώνα και 5 αστέρια. Κούκλα. Λοιπόν, και τώρα πάμε και στην επόμενη κοπέλα, την Εύη Λόλ. Μέχρι να φορτώσει αυτό. Τέλος πάντων, ναι. Να σβήσουμε αυτά. Λοιπόν, έχουμε κι άλλο πελάτη. Όμως θα κάνουμε 2 αφιερώσεις κάθε φορά. Ή 2 ή 3. Σήμερα θα κάνω 2. Αύριο θα κάνω 3. Άμα μου ζητήσουν 3 άτομα αφιέρωση. Πανέμορφη. Κούκλα, μπράβο σου. Αλλά η σουίτα σου έπρεπε να έχει λίγο περισσότερα πράγματα στον τοίχο νομίζω. Οπότε για τη σουίτα σου θα σου βάλω και άντε να δούμε και τα ρούχα. Και άμα έχεις ωραία ρούχα θα σου βάλω και αναλόγω στον ψήφο σου. Από ό,τι φαίνεται έχεις πάρα πολύ ωραία ρούχα. Οπότε για να σε ντύσω λίγο, να βγάλουμε τα ρούχα που φοράς. Συγγνώμη που στα βγάζω. Παρόλο που είναι πολύ ωραία πρέπει να σε αλλάξουμε. Βρήκα ένα πολύ ωραίο σουτσάκι. Ελπίζω να σ' αρέσει. Και πάμε τώρα να βρούμε και μια μπλούζα που θα σε εντυπωσιάσει, πιστεύω. Έχεις και σε αυτή την μπλούζα που έχει η προηγούμενη κοπέλα. Όχι. Πρέπει να βρούμε μια εξαίσια μπλούζα που να είναι πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι αυτό που φορούσες πριν ταιριάζει πάρα πολύ. Για να δούμε και παπούτσια. Για να δούμε τι θα δούμε. Έχεις τις πλατφόρμες. Τυχερή, εγώ τις είχα πουλήσει. 17 $star μόνο. Εγώ τις είχα πάρει 600 αλλά τις πούλησα. Ωραία, κούκλα σε έκανα. Άντε, πάρε τώρα και τα 5 σου αστεράκια και την κορώνα.
Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας, το βίντεο μου, συγγνώμη, το βίντεο μας. Μου έχετε λείψει όλοι. Κάντε subscribe και like και comment, ελπίζω να μην είναι κακό σχόλιο. Και το ξαναλέω άλλη μία φορά, δεν ξέρω αν έχει τελειώσει η υπόθεση, αλλά εγώ το λέω. Δεν έκλεισα καμία σκοπέλα στο Stardoll, γιατί εγώ δεν είμαι hacker, δεν είμαι κοπέλα που κάνει αναφορά χωρίς λόγο, χωρίς καταρχάς να έχω λόγο να το κάνω. Οπότε, σας παρακαλώ να μην γράψετε τέτοιο σχόλιο, γιατί αλλιώς θα φάτε αναφορά. Τον αυτό σας λέω. Δεν με νοιάζει αν έχετε Stardoll ή όχι, εσείς που θα το γράψετε, αλλά θα σας κάνω αναφορά στο YouTube και αυτό δεν θα είναι ωραίο για σας, οπότε φροντίστε τα σχόλιά σας. Εννοείται πως δέχομαι όλα σας τα σχόλια, εκτός από αυτά. Λοιπόν, φιλάκια, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.